Καλώς ήρθατε λοιπόν στο δεύτερο επεισόδιο του Q&G. Ένα show το οποίο το όνομα με κάνει να ουρλιάζω δυνατά, καθώς κυλιέμαι στο πάτωμα σε εμβριακή στάση. Όπου τέλος πάντων κάποια random τυπάκια όπως εμείς μαζευόμαστε για να ρολάρουμε ζάρια, να γελιοποιήσουμε τους εαυτούς μας και γενικότερα να παίξουμε D&D. Στο προηγούμενο επεισόδιό μας, οι ήρωες μας συναντήθηκαν στο λιμάνι του Κορτές. Αφού γνωρίστηκαν, αποφάσισαν όλοι μαζί να αναλάβουν ένα quest. Κάποιοι είχαν ανάγκη για χρήματα, άλλοι για περιπέτεια. Άλλοι πάλι ήθελαν να αφήσουν πίσω τους το παρελθόν τους. Λίγο πριν ξεκινήσουν το ταξίδι τους όμως, και καθώς το πάρτι έφευγε από την πόλη, τους έκλεισαν τον δρόμο δύο παράξενοι άντρες. Έχοντας ξεκάθαρα επιθετικές διαθέσεις, προειδοποίησαν την ομάδα μας πως δεν θα τους συμβεί τίποτα αν και μόνο αν παραδώσουν σε αυτούς την Paladin του group, την Κοέρια. Πάμε λοιπόν να δούμε πώς θα εξελιχθεί η συγκεκριμένη κατάσταση σε αυτό το δεύτερο επεισόδιο του Q&G. Απλά δώστε τη σε εμάς και θα ξεχάσουμε το συγκεκριμένο γεγονός εδώ. Τι θέλετε? Έχουμε private business. Ναι, αλλά και εμείς έχουμε ένα συμβόλαιο εδώ με την κυρία και πρέπει να έρθει μαζί μας. Εγώ τον αναγνωρίζω αυτόν. Ρίξε μου ένα wisdom. Wisdom. 19. Δεν τον αναγνωρίζεις, αλλά βλέπεις πως φοράει εδώ πέρα μαντίλι, το οποίο είναι κόκκινο, είναι πορφυρό. Και σου λέει, η γλυκιά μου, αν έρθεις μαζί μου, οι υπόλοιποι δεν θα ματώσουνε σε αυτόν τον πολύ όμορφο δρόμο. Δεν θα λερώσουμε τους δρόμους του Κορτές με το αίμα τους. Μας απείλησε αυτή τη στιγμή. Εσείς οι δύο είστε μόνο. Θα πω πως όχι. Κάνω έτσι. Και κοιτάω γύρω-γύρω. Κοιτάω τη σκεπή από πάνω μας, έχει τίποτα. Έχει αρχίσει και εξαντλείται η Σκεπή, υπομονή μου. εννοώ Για σκεπές, δεξιά-αριστερά. για ρίξτε perception εσείς οι δύο. Τα χιλιά μου. 19. 11. Δεν βλέπετε κάτι. Πολύ Θέλω να καλά. μου πείτε ποιος είναι ο λόγος που κάνετε αυτό το... Αυτός κοιτάει δίπλα τον τύπο και του λέει, νομίζω πως είναι αναπόφευκτο. Και εκείνη τη στιγμή σηκώνει το χέρι. Και εγώ του Και κάνω εγώ mold κάνω- fray. Mold Την dead. ασπίδα μου. Λοιπόν, ρίχνουμε initiative. Και εκείνη τη στιγμή ακούτε. Και εσύ παίρνεις, Να πω ότι βγάζω το σπαθί μου με το που... με το που γίνεται αυτό το πράγμα, Ναι. με το που κάνεις, πάει και σε χτυπάει ένα βέλος από το πουθενά στο χέρι και παίρνεις 4 piercing damage. Και εσύ, Φάζα, σηκώνεις την ασπίδα σου Πριν προλάβει. πριν προλάβει να κάνει κάτι και ακούς καθώς ένα βέλος πέφτει πάνω στην ασπίδα σου. Τατάν. Λοιπόν, εδώ κάθεται αυτός ο τύπος. Πού είμαστε τώρα? Εσείς ερχόσασταν από εδώ και δίπλα του είναι αυτός ο τύπος εδώ. Μπροστά ήταν η Φάζα και ο Σεντάρης. Η Κοέρια καθόταν εδώ πέρα και εδώ πέρα ήταν ο Έσος και ο Άκβαν. Με το που σκάνε αυτά τα δύο βέλη, βλέπετε ότι στις στέγες
των γύρω σπιτιών. Αφού κοίταξα. Βλέπετε κάποια κίνηση. Οι οποίοι όμως είναι κρυμμένοι πίσω από καμινάδες και κεραμίδια και γενικότερα. Μονόπανα. Ακριβώς. Καταλαβαίνεις ότι αυτοί βγαίνουνε, βαράνε με κάτι crossbows, μετά ξαναμπαίνουν μέσα. Τώρα ο Κρίστη έχει να παίξει. I got you, baby! I got you! Χαμούλης. Λοιπόν, έχουμε το initiative count. Ναι. Ωραία. Πέστε μου λοιπόν 20 με 25. 15 με 20. Όντως. Πολύ κακό. Πότε παίζουν οι πρώτοι αυτοί. 10-15. 13. 12 είχα. Διαλέξτε ποιος παίζει πρώτος από εσάς. 5 με 10. Εγώ 7. Και εσύ. 3. Έφερα άσο, καθαρό ρε. Η σειρά έχει ως εξής. Παίζουν πρώτοι αυτοί. Μετά είναι η Φάζα, Κοέρια, Άκβαν, Έσος και Σεντάρης. Συμβαίνει το εξής. Αυτός ο τύπος, μιας και κάθεστε μπροστά τους, πάει μπροστά εδώ πέρα και αυτός εδώ έρχεται εδώ. Το εσύ σου είναι. 8. Αυτός λοιπόν σηκώνει πάνω το τεράστιο maze του, κάνει. Εσύ φεύγεις από δίπλα και κατευθείαν γυρνάει για ένα δεύτερο χτύπημα. Το οποίο το παίρνεις κατευθείαν πάνω στο chestplate σου και παίρνεις 12 bludgeoning damage. Καθώς βγαίνει, σου βγάζει τον αέρα από τις πνευμονές σου όλους. Ο τύπος έρχεται και σε πλευρίζει. Μαλάκα, δεν υπάρχει αυτό. Τσεκάρε το λίγο. Άντε γαμίσου. 20 άρια. Άντε γαμίσου. Μαλάκα θα πεθάνω. Έχω πάει 15 health. DM νομίζω. Έχεις μπερδευτεί ότι είμαστε λίγο μεγαλύτερο level. Το πρώτο 20 λοιπόν της βραδιάς, αυτός έρχεται εκείνη τη στιγμή, εντάξει, δίπλα σου, πάει και σου κάνει με ένα νταγκέρι το οποίο έχει και παίρνεις 12 damage κατευθείαν. Και μένω με 3 health. Εκείνη τη στιγμή λοιπόν ακούτε και σας πολιορκούνε βέλη από παντού. 2 βέλη πάνε να χτυπήσουν εσένα, Κοέρια. Ποιο είναι το εσύ σου, 16? Θα περάσεις το 1 και θα πάρεις 8 damage. Το ένα βέλος πάει στον Έσος και θα πάρεις 5 damage. Και το ένα βέλος πάει στον Άκβαν και θα πάρεις 6 damage. Και ένα τελευταίο βέλος πάει και καρφώνεται σε εσένα, Σεντάρης. Και μου κλείνουν τα αρχίδια. Αλλά εσύ εκείνη τη στιγμή, έχοντας δει το χαμό γύρω σου και το τι συμβαίνει, θα σηκώσεις το staff σου πάνω και θα κάνεις και θα το κάνεις deflect mid-air. Και Φάζα είναι η σειρά σου. Ωραία. Έτσι όπως είμαι, κάνω κατευθείαν cure wounds πάνω μου. Ναι. Γιατί ψοφολογάω. Πιάνω την πληγή μου που τρέχει αίμα και συγκεντρώνομαι λίγο και βγαίνει μια έτσι λαμπερή ενέργεια και κλείνουν κάπως οι πληγές. Και επειδή έχεις φάει και bludgeoning damage από πίσω, στο πρώτο attack, νιώθεις κιόλας τα κόκαλα να ξαναφτιάχνονται και κάνουν και να ξαναισιώνουν. Και παίρνω 8 health από αυτό. Okay. Κάνεις κάτι για τον bonus action σου. Και καστάρω ένα spiritual weapon Αχα, βάλτε το που θες. πάνω στο... Όπα. Α, τι μορφή έχει το spiritual weapon σου. Είναι ένα σπαθί, το οποίο είναι έτσι μεγάλο και κάπως κυρτό. Και εμφανίζεται ένα spectral για τα αγάνη πάνω στη σκεπή. Και μια φούντα. Ναι, whatever. Είναι μια spectral φούντα. Παίζει η Κοέρια. Πες μου τι κάνεις. Τώρα που έχει πιο κοντά ο τύπος αυτός, Ναι. φοκουσάρω στο κόκκινο τέτοιο που έχει το τυπαντήλι. Ναι, αυτός εδώ πέρα είναι. Μαντήλι τι έχει. Τη φορτώνω. Γιατί κάπως κάτι μου θυμίζει αυτό το χρώμα. Οκ. Και κάνω το bonus action μου, Ναι. το Searing Smite, και τρέχω με πάρα πολύ, με όλη μου τη δύναμη τέλος πάντων, προς κατά πάνω του. Ναι, είσαι εκεί πέρα. Μπράβο, ναι. Παράλληλα του στείλω και μια ροχάλα, Οκ. ενώ τον βλέπω. Roll for attack. Τι λέει? 15. Και 5-20. Εννοείται περνάει. Ναι. 7. 7 και 5-12 και 3-15. Συν του όπλου σου. Συν 5. 20 damage με το long 20 sword. damage και εγώ πρέπει να ρίξω κάτι για να δω αν θα κάνω ignite. Πες μου τι. Ναι, Constitution. Constitution. Α, το γράφω. Α, γιατί και Θα φέρει αυτός natural 5, οπότε με το που το σκάς αυτό το πράγμα, πας εκεί πέρα, τρέχεις, βγάζεις μια κραυγή, κάνεις και τον καίει και με το που ανοίγει αυτό το cut και
φτύνει αίμα η πληγή. Βλέπεις ότι τα ρούχα του κάνουν ignite και κάνει fuck, πουτάνα! Η ροχάλα μου του έκανε damage. Η ρουχάλα σου δεν του κάνετε κάτι, ρε φίλε. Τι φτύνεις σαν τσάλινα. Η ροχάλα μου του έκανε. Μπήκε στο Τρύπησε το μάτι. μάτι και βγήκε από την άλλη, ξέρω. Παρ' όλα αυτά έκανε ένα πάρα πολύ δυνατό, γεμάτο μίσος χτύπημα η Κοέρια. Άκβαν, παίζεις. Invisibility. Bye. Καστάρω invisibility, γίνομαι αόρατος και ανεβαίνω εδώ για να πάω πίσω από αυτούς τους τοξόδες. Ωραία, θέλω να μου ρίξεις ένα είτε athletics είτε dexterity για να μου ανέβεις στη σκεπή. Dexterity. Ωραία, πάμε. Να το ρε μαλάκα. 15. Είναι αρκετό. Σου παίρνει λίγο χρόνο γιατί ως wizard δεν είσαι και πιο αθλητικός τύπος. Ναι, Όλα αυτά, ενώ είσαι invisible κάνεις... Πιάνεσαι λίγο έτσι, βάζεις και το πόδι πάνω και όντως ανεβαίνεις πάνω στη σκηπή. Έσος παίζεις. Πηγαίνω πίσω από αυτούς τους δύο Αχα. και κάνω Arms of Hadar, Τι πρέπει να ρίξω. Strength. Πρώτα για τον τύπο και μετά για τον ρογκά. Ωραία, ρίξε μου τον damage. 15. 15 damage. Αυτός ο μεγάλος θα πάρει το μισό, δηλαδή θα πάρει 7, ο άλλος θα πάρει 15. Πας λοιπόν εσύ από εκεί πέρα πίσω, πώς το φαντάζεσαι να γίνεται, τρέχεις, κάνεις ένα κύκλο γύρω τους, ναι. Αουέ! Γίνεται μια τεράστια έκρηξη. Παίρνει το damage. Αυτός που το έφαγε, ο ρογκάς που το έφαγε full, δεν μπορεί να πάρει reactions για τον επόμενο γύρο. Σεντάρις. You're up. Εγώ κάνω 3 βήματα πίσω Αχα. και για αρχή κάνω το bonus action μου, το Bear Spirit, ώστε να πάρουν όλοι οι 5 συν το level μου 3, 8 δηλαδή ζωή όλοι. Συν 8 παίρνετε όλοι, Πηδάω 3 βήματα πίσω και λέω «Με τη δύναμη της αρκούδας!» Βγαίνει από μέσα σου λοιπόν το Spectral Bear από το στήθος σου κάνει. Ναι, το οποίο έχει μεγάλο range και διαρκεί για 10 λεπτά. Κοιτάω δεξιά, αριστερά. Κοιτάω δεξιά στις δύο σκεπές και προσπαθώ να αποφασίσω ποια είναι η καλύτερη επιλογή. Αυτή είναι πιο κοντά, οπότε επιλέγω να τους κάνω ένα Moonbeam. Ωραία φάση. Τους πιάνει και τους δύο γιατί έχει 5 feet radius. Τους πιάνει όντως και τους δύο. Γιατί ο έξυπνος DM δεν τους έκανε λίγο space out. Τους έβαλε δίπλα-δίπλα. Και κάτι πρέπει να ρίξω. Constitution. Ο ένας θα το φάει στη μάπα. Ο άλλος θα το φάει και αυτό στη μάπα. Οκ. Roll for attack. 10. Ναι, περάσω. 3. Τους βλέπεις αυτούς τους δύο οι οποίοι μόλις έχουν αρχίσει και σκύβουνε για να πάρουν κάλυψη. Και κατεβαίνει ένας φωτεινός πίδακας πάνω τους. Ακριβώς. Και αυτοί έχουν στρίψει από κάτω και ακούς πίσω από τη σκεπή κραυγές, σπόνιρα. Λυρικεύονται από το φως, φίλε. Και αυτοί οι δύο ψοφάνε. Κατευθείαν. Μαλάκα, δεν βάζεις τους άλλους. Εντάξει, δεν πιστεύω ότι θα ήμουν τόσο δυνατός. Τώρα παίζουν αυτοί. Λοιπόν, οπότε εγώ τώρα θα ρίξω ένα constitution για να δω αν θα σβήσω τη φλογά. Θα πούμε ότι έχω πάρει το damage. Αυτός λοιπόν κάνει και σβήνει τις φλόγες οι οποίες είναι πάνω του, παρόλο που η πληγή ακόμα μένει. Αυτός θα φοκουσάρει τα attacks πάνω σου, Κοέρια, και θα γυρίσει και θα πει στον τύπο «Fuck, είμαι χτυπημένος, πρέπει να την πάρουμε και να φύγουμε από τους μαλάκες!» Θα φέρει 16 και just θα περάσει το εσύ σου. 16, συγγνώμη. Fuck, μαλάκα, έφερα 3 εξάρες. Θα αφήνω εδώ έτσι για να τα βλέπετε. Ναι, ευχαριστούμε. Θα φας 21 damage, καθώς μόλις θα σου κάνει το slash με το rapier του και εσύ θα κάνεις πίσω, θα χωθεί επάνω σου και θα σου σκάσει μία στον ώμο με τον dagger του και κατευθείαν θα κάνει από πίσω σου roll έτσι, χρακ, και θέλω να κάνεις ένα strength check γιατί θα προσπαθήσει να σε σύρει πίσω μακριά από το υπόλοιπο group. 9. 9 συν 3. 12. Θα σφίξει λοιπόν αυτό το μπράτσο του πάρα πολύ δυνατά γύρω από το λαιμό σου και καθώς σε χρησιμοποιεί και σαν ασπίδα κάπως, θα τρέξει προς τα εδώ, κοντά στο κανάλι.
Και τώρα θα παίξουν οι τοξότες, όπου έχοντας δει ότι ο Σεντάρης έχει κάνει μια πάρα πολύ δυνατή μαγεία και έχει φάει 2 από τους δικούς του, θα στείλουν 3 βέλη πάνω στο Σεντάρης. Το πρώτο βέλος. Γιατί ρε μπρο. Γιατί ρε μπρο. Πόσο είναι το AC σου? 13. Το πρώτο βέλος δεν θα σε φάει. Το δεύτερο βέλος θα φέρει ακριβώς το ίδιο με το πρώτο βέλος και δεν θα σε φάει. Και το τρίτο βέλος θα σε φάει. Κάνω δηλαδή μια. Και το τρίτο. Και θα σε κάνει κατευθείαν στο στήθος. Τρέχει Και θα ρετσίνη. πάρεις. Τρέχει ρετσίνη. Και θα πάρεις 5 piercing damage. Maple syrup. Εντάξει. Μόνο. Ο τύπος αυτός εδώ πέρα θα πάει και θα σκάσει ένα μεγάλο χτύπημα στη φάζα προσπαθώντας να την αποτελειώσει. Και δεν θα περάσει. Και θα σκάσει και ένα δεύτερο πολύ μεγάλο χτύπημα στον έσος. Στον έσος θα περάσει και έσος θα φας 10 bludgeoning damage στη μούρη σου. Πουτσα! Πες το δίπλα σε αυτή της έτσι. Αυτός λοιπόν, έχοντας δει ότι ο σύντροφός του έχει πάει προς τα εδώ πέρα, θα σηκωθεί χωρίς να φύγει από το range σας και θα μπει πλάτη προστατεύοντας τον σύντροφό του. Φάζα. Παίζεις. Ρίχνω πρώτα του spiritual weapon μου να δω τι κάνει. 21. 21 περνάει. Ωραία. Και κάνει 1, 2, 8, 4, συν 3, 7 damage στον πάνω που είναι στην ταράτσα. Το Spectral Weapon λοιπόν γυρίζει με πολύ παράξενη ταχύτητα, κάνει και του κάνει μια τεράστια αμυχή στο στήθος. Ζει ακόμα, είναι χτυπημένος όμως. Και έτσι όπως βλέπω ότι ο άλλος έχει πιάσει εκεί την κοέρια, προσπαθώ να φουκουσάρω πάνω του Ναι, και να του κάνω ένα Toll the Dead. οκ. Ρίχνω Wisdom. Ρίχνεις Wisdom. Θα φέρω 13. Όχι, ρε καθόλου. Και δεν θα καταφέρω να κάνω κάτι άλλο. Οκ. Κοέρια παίζεις. Το χέρι του τύπου είναι σφιχτό γύρω από το λαιμό σου και εσύ είσαι όρθια, μακριά από το υπόλοιπο group. Έτσι όπως με έχει και με κρατάει, γεμίζω το χώρο που είμαστε και οι δύο με νερό. Με το wave shape μου, σε ένα sphere, ας πούμε 10 feet radius. Χρησιμοποιώντας λοιπόν την μαγεία η οποία βρίσκεται βαθιά ριζωμένη μέσα σου, η οποία πηγάζει από τον ωκεανό τον ίδιο, και έτσι όπως έχει και προσπαθείς να τραβήξεις το χέρι του, καλείς από αυτό το οριάκι που είναι δίπλα, καλείς το νερό γύρω σου και γύρω και στους δύο δημιουργείται ένας πίδακας, μια ρουφίχτρα από νερό και πρέπει αυτός και εσύ Και εγώ. να ρίξετε ένα strength saving throw. Ναι ρε φίλε. Αυτός ο τύπος λοιπόν, Πείτε ρε! 17 συν 3, 20. αυτός ο τύπος έφερε natural 5. Θα τον ακούσεις να πνίγεται και θα τραβηχτεί και καθώς είσαι εσύ ήδη μέσα στο στοιχείο σου, θα του βγάλεις το χέρι, αυτός θα πέσει κάτω prone και εσύ είσαι όρθια. Και αυτό είναι το main action σου, αλλά μπορείς να κουνηθείς. Φεύγω από εκεί που είμαι. Πάω προς τα δω. Καθώς θα φύγεις λοιπόν και αυτός είναι κάτω, θα σηκωθεί από τα κύματα και με disadvantage θα προσπαθήσει να σε κάνει slash. Εσύ όμως δεν θα φύγεις, θα τον πάρει και θα τον κουβαλήσει και λίγο τον λίγο πιο πέρα. Αλλά ας πούμε ότι περίπου τόσο γύρω του είναι difficult terrain. Προσοχή! Ακολουθεί σημαντική ενημέρωση. Λόγω της σφοδρότητας και τρομερής έντασης που προκαλεί η συγκεκριμένη μάχη, 2 από τις κάμερές μας μπότσαραν το Constitution Saving Throw τους και μας εγκατέλειψαν. Συγκεκριμένα μας πέθανε αυτή η κάμερα και αργότερα αυτή η κάμερα. Οι τεχνικές δυσκολίες μας όμως κρατάνε μόνο μερικά λεπτά, γι' αυτό χαλαρώστε, απολαύστε την υπόλοιπη μάχη και πριν καλά το καταλάβετε, θα τις κάνουμε revive. Λοιπόν, Act 1. Άι! Incinerate them. Λοιπόν, εγώ ξεκάθαρα έχω ξενερώσει γιατί η στρατηγική μου να πετάξω τους δύο από το μπαλκόνι δεν λειτουργήσε γιατί πεθάνω να τον φτάσω, ουσιαστικά. Δεν πειράζει. Σημαδεύω το φίλο μας το τοξότη εδώ πάνω. Ωραία, ναι. Και του πετάω ένα fireball. Ρίχνεις. 11. 11. Just κάνει miss. Καθώς ο τύπος κρύβεται πίσω από την σκεπή και σκάει πάνω στα κεραμίδια, ανατινάζονται κάποιοι και πέφτουν κάτω. Τέλεια. Έχεις όμως το movement σου, άμα θες να κάνεις κάτι. Από τη στιγμή που ήδη εμφανίστηκα, πηδάω πίσω από το κτίριο εδώ. Πηδάς ή έχεις ένα δεξιτέριδι. Λέω μόνο.
Και λες δεν πειράζει, τουλάχιστον θα πηδήξω από αυτή τη σκεπή με τρόπο. Και κάνεις... Νομίζοντας ότι από πίσω υπήρχε μια χειρόμπαλα Assassin's Creed style, ακούτε πίσω από τη σκεπή ένα... Καθώς πέφτεις κάτω και παίρνεις... Το μαλάκι. Θα πάρεις 3 bludgeoning damage από το fall. Το αξίζω. Μάγε, σήκω, σήκω! Μάγε, πού είσαι μάγε? Έσως παίζεις, φίλε. Now. Ναι. Το κοιτάω στα μάτια και του λέω εσύ θα φας Eldritch Blast στη μάπα. Eldritch Blast! 16! Ρε φίλε, περνάς. Έχει αρχίσει και μαζεύεται μια σκοτεινή ενέργεια στο χέρι σου και το κάνεις... Τον τρώει στη μάπα... Πέφτει κάτω και ρολάρει κάτω από τη σκεπή. Κλακ! Σπάει το κεφάλι του καθώς πέφτει στο πεζοδρόμιο και πεθαίνει. Μουνάκι! Πήγες να πάρεις την κοέρια μακριά μας. Τώρα είναι η σειρά μου, Yes. Λοιπόν, μια. Entangle σε αυτόν εδώ τον τύπο. Τι πρέπει να περάσω, αν το περάσω? 14. Θα μαζευτούν αυτά τα spectral vines τα οποία βγαίνουν από τη γη. Θα αρχίσουν να τον πιάνουν, αυτός θα κάνει... Θα αρχίσει να τα σκίζει, αλλά με πάρα πολύ γρήγορο ρυθμό θα πάνε και θα τον αγκαλιάσουν αυτόν τον τύπο. Και παρόλο που θα σκίσει μερικά, στο τέλος θα κλείσει έτσι πάνω του. Τέλεια. Οπότε τώρα αυτός είναι restrained και δεν μπορεί να κουνηθεί. Γι' αυτό εγώ θα κάνω bonus action ένα flame blade. Είσαι Θα λίγο ανοίξω στο μακριά χέρι όμως, μου. Δεν έχει σχέση, θα τρέξω και θα το καρφώσω στα δόντια. Πηδάνε φλόγες και μόλις φύγουν και εξατμιστούν οι φλόγες στο χέρι σου, έχεις ένα φλεγόμενο για ταγάνι στο χέρι σου. Κάνω... Αλλά δεν μπορείς να το χρησιμοποιήσεις ακόμα. Γιατί? Έχεις κάνει το action σου με το entangle και έχεις κάνει το bonus action για να εμφανιστεί το σπαθί. Για να το χρησιμοποιήσεις χρειάζεται action που αυτή τη στιγμή δεν το έχεις πλέον, το έχεις χρησιμοποιήσει το entangle. Οπότε βγάζεις το σπαθί και περιμένεις για τον επόμενο γύρο. Και τρέχω λίγο πιο κοντά του. Ανεβαίνεις πάνω σε αυτό που είναι ένα μικρό άγαλμα στο κέντρο της πλατείας. Και είμαι έτοιμος να το καρφώσω στα δόντια στην επόμενη γύρα. Περιμένω έτσι από πάνω του. Λοιπόν, τώρα παίζουν αυτοί. Συμβαίνει τώρα το εξής. Αυτός ο τύπος, βλέποντας ότι γίνεται χαμός εκεί πέρα μέσα, γυρνάει λοιπόν και στον τύπο και του λέει κανόνισέ το! Και απλά κάνει roll over, πλαπ πέφτει στο κανάλι και έχει αρχίσει το ρεύμα και τον οδηγεί προς τα κάτω. Έχει μπει σε φυγή. Έχει αρχίσει και φεύγει από τον battle αυτή τη στιγμή. Να μην τη σκαπουλάρει όμως. Αυτός εδώ ο τύπος είναι restrained. Θα προσπαθήσει να κάνει ένα strength check για να σπάσει τα δεσμά του. Θα φέρει natural one. Οπότε είστε όλοι εκτός από το range του και δεν μπορεί να κάνει κάτι. Αυτοί οι δύο όμως, έχοντας δει ότι ο Έσος σφάγιασε ένα από τους φίλους του, ενώ στην αρχή φοκουσάρουν στους Σεντάρις, θα γυρίσουν και θα φοκουσάρουν στον Έσος. Και Έσος θα προσπαθήσουν να σε καρφώσουν με 2 βέλη. Θα περάσουν και τα 2. Και Έσος, καθώς 2 βέλη σε χτυπάνε, ένα στο στέρνο και ένα στα έντερα, θα πάρεις 16 piercing damage. Έχω ένα. Φάζα. Παίζεις. Φάζα με το που βλέπει αυτό. Πάει κατευθείαν πάνω στον Έσος. Πιάνει να τον σηκώσει και του κάνει ένα cure wounds. Έσος. Η Φάζα τρέχει με γουρλωμένα μάτια πάνω σου και κατευθείαν σε γεμίζει με μια healing ενέργεια. Και έφερα πολύ καλό ρολ. Έφερα 8 συν 3, 11 και έβαλες 11 health πίσω. Τσακ, τσακ, τσακ. Και με το bonus action μου θα μετακινήσω το spiritual weapon μου απέναντι στη σκεπή με τους άλλους. Θα κάνει blink και θα κάνεις και παίζει η Κοέρια. Εγώ έτσι όπως τρέχω, που έχω φύγει από τα νερά, πάω για αυτόν. Αλλά έτσι όπως πάω από πίσω του, θα κεράσω ένα fog cloud. Αυτός εδώ πέρα. Θα γίνεις πουτάνα. Μας παίρνει λίγο για από εδώ. Γεμίζει λοιπόν με υγρασία εκεί πέρα πάνω, τους χάνεις από μπροστά σου σε μια πυκνή ομίχλη. Και μπορώ να τελειώσω το action μου. Θέλω να πηδήξω πάνω στον τύπο. Πάνω στη... να τον καβαλήσω. Ρίξε μου ένα acrobatics. 20. Τι λέει ρε μαλάκα.
σηκώνω τα πόδια σου πάνω, πιάνονται ψαλίδι γύρω από το λαιμό του, σηκώνεσαι με τους αλαβάστρινους κοιλιακούς σου όλους πάνω και χρακ! Κάθεσαι piggy bag πάνω στον τύπο. Ωραία, Άκβαν παίζεις. Πάω στις όχθες του Ναχα. τέτοιου, τεντώνω το χέρι μου και του δίνω ένα Ray of Frost. Για ρίξε να περάσεις. 12 συν κάτι, συν 5, 17. Περνάει, ρε φίλε. Και πετάω και ένα οχτάρι, μπρο. Το έχεις. Έλα. Τελείωσέ το να. Φύγει σχημένα 2. Όντως. 1-2. Πας λοιπόν εκεί πέρα, στέλνεις ένα παγωμένο spike πάνω του, τον καρφώνει και βλέπεις ότι λίγο το νερό εκεί πέρα γύρω του κοκκινίζει κάπως, αλλά αυτός συνεχίζει έτοιμος να φύγει. Έσως παίζεις. Αυτή είναι σε ύψος, έτσι. Ναι, και αυτή τη στιγμή δεν τους βλέπεις κιόλας. Για να τους βαρέσεις χρειάζεται disadvantage. Είναι καλυμμένοι με το fog cloud της Coeria. Ωραία, θα σκαρφαλώσω. Ρίξε μου η strength ή dexterity για να μπεις εκεί πέρα μέσα. 17. Περνάς. Καρφαλώνεις λοιπόν πάνω και μπαίνεις μέσα σε αυτό το fog cloud το οποίο κιόλας φωτίζεται από το spiritual weapon της φάζα που είναι δίπλα σου. Βλέπεις τις σκιές των τύπων αυτών οι οποίοι έχουν αρχίσει και κοιτάνε πέρα δόθε προσπαθώντας να βρούνε τον προσανατολισμό τους για να ρίξουν σε όλους εσάς και σε έχουν καταλάβει. Με έχουν καταλάβει. Ναι, ότι είσαι εκεί πέρα μέσα. Γιατί βλέπουν αντίστοιχα όπως τους είδες εσύ, βλέπουν και αυτή τη δικιά σου σκιά. Ρίξε μου ένα dexterity για να δω αν είσαι αρκετά γρήγορος για να πάρεις και action. Γιατί σου πήρε χρόνο να σκαρφαλώσεις εκεί πέρα πάνω. 17. Είσαι αρκετά γρήγορος για να πάρεις και ένα action. Και ένα action. Ωραία, οπότε κάνω hex, ας πούμε στον κόκκινο και κάνω και Eldritch. Στο κόκκινο, Ναι. ρίχτω. Ναι. 18. Wow, περνάει. Και ρίξε για τη 10. 7 συν 3, 10. Σκαρφαλώνεις λοιπόν πάνω έτσι όπως είσαι, κάνεις ένα σύμβολο και βλέπεις ότι λίγο το fog cloud και η μαυρίλα πάει και κάθεται πάνω του. Αυτό είναι το hex το οποίο έκανες και πέφτει κάτω πίσω από τη σκεπή, νεκρός. Και αυτό είναι το δεύτερο kill στο counter του έσως για σήμερα. Σεντάρης παίζεις. Τι άλλο να κάνω από το να καρφώσω το Fireblade που κρατάω τόση ώρα στο χέρι μου, στο στήθος του τύπου που έχω ακριβώς μπροστά μου. Μην το σκοτώσεις. Γιατί? Να τον μακρύνουμε. Αυτό είναι το πλάνο το δικό μου, δεν ξέρω για σένα. Τα καρφώσω το Flame Blade στο στήθος του που λες. Παρ' όλα αυτά λοιπόν το οποίο σου λέει η Coeria, roll for attack. 20! Αφού είμαι σε πλεονεκτική θέση, φιλέ. Τον έχω κάνει entangle, είμαι από πάνω του και έτοιμος να τον πήξω! Ωραία. Ρόλαρε 6d6 fire damage, ρε φίλε. Θες να πάρεις και το εξάρι του DM έτσι για να χρησιμοποιήσεις το ζάρι του για να του δώσεις λίγο πόνο. Λοιπόν, Πήγε ο άσος σύννεφο, φιλέ. Ναι, ρε φίλε. το ζάρι του DM έφερε άσο ρε καριόλι. Γιατί είναι του DM. 1, 2, 3 και 3, 6 και 6, 12. Σηκώνεις λοιπόν αυτό το flaming blade το οποίο έχεις μπροστά σου και το καρφώνεις στο στήθος του εσύ. Coeria, στα μπουτια σου νιώθεις τη θερμότητα από αυτές τις φλόγες οι οποίες καίνε τη σάρκα αυτού του δίμετρου τύπου. Φλογερές καταστάσεις. Παρ' όλα αυτά, αυτός ο τύπος είναι ενταυραντισμένος πάρα πολύ, ρε παιδί μου, και το δέχεται, κάνει. «Α!» Το σκίζεις λίγο καθώς το κατεβάζεις κάτω και καθώς το βγάζεις, ζει ακόμα. Καλά το κάνεις, αλλά. Παίζουν αυτοί, αυτός ο τύπος φεύγει εκτός μάχης και αρκετά πιο πέρα από τις δυνατότητες για να τον φτάσετε αυτή τη στιγμή. Αυτός εδώ πέρα θα προσπαθήσει να βγάλει ένα short sword και θα πάει να επιτεθεί κατευθείαν πάνω στον έσος. Θα περάσει και έσος θα πάρεις 6 damage. Καθώς θα τρέξει μέσα από την ομίχλη και θα σου καρφώσει στα πλευρά σου και ένα short sword. Αυτός εδώ πέρα, έχοντας γίνει όλο αυτό το σκηνικό εδώ και έχοντας ακούσει αυτό το οποίο έχει πει η Coeria, πετάει κάτω το mace του και λέει «Όπα! Θα πω ό,τι θέλετε, μη με σκοτώσετε μόνο, φίλε, βγάλ' το αυτό μακριά, πάρ' το, σβήσ' το, δεν ξέρω τι θα κάνεις». Παραδίνομαι. Εγώ τον σφίγγω κι άλλο με τα πόδια μου. Για ρίξε ένα strength 18 και 3, 21. και πεθαίνει. Τι? Κατεβαίνεις κάτω, τον ρίχνεις κάτω, του κάνεις μια Brazilian Jiu-Jitsu move, ρε παιδί μου, γενικότερα τον είσαι κινητοποιημένο full. Παρ' όλα αυτά, αυτός εκεί πέρα παραμένει έτσι και είναι ακόμα δοσμένος μέσα στο fight. Οπότε παίζεις φάζα και μετά παίζει Coeria.
Βάζα με το spiritual weapon. Το weapon spiritual. Με το spiritual weapon της. Προσπαθεί να... Νομίζω αυτό είναι 7. Δεν είναι 7, είναι 1. Οπότε δεν θα περάσει. Okay. Παρ' όλα αυτά, κρατάω ένα Toll the Dead σε ready για άμα καταφέρω και εδώ τον τύπο που είναι μες στο σύννεφο. Κοέρια, κάνεις κάτι ή περιμένεις να τελειώσει η μάχη πιο πέρα? Φυσικά και κάνω. Έτσι όπως τον έχω σφιχτά με τα πόδια, ξέρω εγώ, θέλω να το καρφώσω Ναι. όσο πιο χαμηλά μπορώ. Θες να τον όσο πιο μέσα του εννοείς μπορείς? Όχι, όσο πιο χαμηλά μπορώ. Από πουλί και κάτω. Να τον ευνοχήσεις δηλαδή. Το πιέ, στο τσουτσούνι, στα λολόδια του. Και ρίξε ένα dexterity check. Dexterity γιατί? Ρίξε εσύ και ας πω εγώ. Πάρε 18. 18 συν 1, 19. Σαν χειρούργος, λοιπόν, ρίξε για τον damage. Ναι. 2 και 5, 7. Dick damage. Θες να του τα κόψεις, να του τα καρφώσεις? Να τα καρφώσω και να τα πάρω πάνω στο σπαθί, μπορώ. Μπορείς να καρφώσεις και να δεις τι θα βγει. Ας κάνουμε αυτό. Okay. Έτσι που λοιπόν είσαι από πάνω του, βγάζεις με μίσος το σπαθί σου, παρόλο που έχει πει αυτός ότι παραδίνεται και θα σας τα πει όλα, και σηκώνει και λες, όχι πούστη. Ένας τεράστιος τύπος λοιπόν, με δάκρυα στα μάτια του, βγάζει την πιο πονεμένη κραυγή που έχει ποτέ, ρε παιδί μου. Γεμίζει, ποτίζει με αίμα το παντελόνι του το οποίο είναι. Και ναι, γενικότερα όταν βγαίνει το σπαθί σου δεν έχει κάτι επάνω, αλλά αν ψαχολέξεις και κάτω μπορεί και να ψαρέψεις κάτι. Πεσμένο μέσα στο παντελόνι. Αρχίζει και κλαίει αυτός ρε, με λυγμούς, διπλώνεται γύρω. Φωνατίζει και τέτοια. Αυτό είναι μόνο η αρχή. Πω, φίλε. Οκ. Πολύ σκληρό. Οκ. Άκβαν και μετά έσως. Ναι, το σημαδεύω το καριόλ και το πετάω ένα fireball στη μούρη. Για ρίξε να περάσεις. Θα πάρει και εμένα αυτό. Δεν ξέρω, δεν με νοιάζει. Ζηνιάζει. Όπως έχουμε διαπιστώσει. 20! Και ρίχνεις άλλο ένα γιατί έχεις disadvantage. Συγγνώμη που σου χαλάω τώρα τη φάση, αλλά θα ρίξεις άλλο ένα και θα πάρεις το μικρότερο. 2! Παρ' όλα αυτά θέλω να ρίξεις damage όμως. 9. Καθώς λοιπόν εσύ είσαι έσως εκεί πέρα, έχει πάει ο άλλος και σου έχει μπήξει ένα σπαθί και τα μάτια σου έχουν μαυρίσει και ετοιμάζεσαι να του χώσεις μια κατάρα που θα τον αποτελειώσει τελείως. Στο πίσω μέρος του κεφαλιού σου δέχεις ένα τεράστιο fire χτύπημα. Και παίρνεις 9 damage από τον Άκβαν, ο οποίος έστειλε ένα και λες. Α, δηλαδή με σκότωσε. Παίζει να πέφτει απλά. Όντως, παίρνεις 9 damage. Και πέφτεις. Και πέφτεις κάτω. Λιπόθυμος. Το σημειώνω εγώ αυτό. Μπορούμε να τις κάνουμε healing, τώρα που είναι νεκροί, με 0 ζωή. Το θέμα είναι ότι δεν τη βλέπεις κιόλας. Ναι, είναι νεκρός, άντρα, κλάς, πιο ψηλός από ό,τι νομίζει. Μπορούμε να γιατρέσουμε τον κοντό. Δεν τον βλέπουμε αυτή Έσως. τη στιγμή. Δεν ξέρουμε τι έχει γίνει. Έχει έρθει η σειρά σου. Είσαι κάτω ανέστητος και πρέπει να μου ρίξεις death saving throw. D20. Δεν χαίρεσαι που σου δίνει τέτοια ευκαιρία. Για πάμε. Πόσο? 3. Παίρνεις ένα failure. Σεντάρις παίζεις. Μπορώ να χιλάρω ότι τον έσωσε. Δεν τον βλέπεις δυστυχώς. Ωραία, μπορώ να τρέξω και να ανέβω εδώ πάνω. Ρίξε μου ένα dexterity check. Δεν ξέρεις τι έχει συμβεί, απλά αυτό είναι. Δεν ξέρεις τι έχει συμβεί. Είναι... μπορεί να άκουσες το... Ακούσαμε κραυγές, να πάω να δω τι συμβαίνει, ρε παιδάκι. Ναι, αλλά... Ξέρεις τι άκουσες? Πούστη Άγβαν! Πούστη Άγβαν! Τσέκαρε τώρα τι πρέπει να γίνει. Πρέπει να τρέξεις εκεί και πρέπει να ρίξεις ένα dexterity για να ανέβεις πάνω στη σκεπή. Και ένα... Και άλλο ένα dexterity για να δεις αν είσαι γρήγορος για να δράσεις. Γιατί κανονικά σου παίρνει χρόνο να ανέβεις πάνω. Okay. Οπότε τρέχεις, έχεις πάει εκεί, ρίξε για dexterity να δεις αν θα ανέβεις. 11. Φίλε. Δυστυχώς είσαι εκεί πέρα. Έχεις λίγο κουραστεί από τη μάχη. Προσπαθείς να κρατηθείς, να ανέβεις πάνω. Δεν θα τα καταφέρεις όμως. Οπότε θα μείνεις κάτω. Είναι η σειρά αυτού. Αν αυτός
σε βαρέσει όσο είσαι αναίσθητος, είναι instant critical fail και παίρνεις άλλα 2 failures και πεθαίνεις. Αλλά επειδή είμαι ένας benevolent DM και έτσι γεμάτος αγάπη DM, δεν θα σε σκοτώσω στο πρώτο session το οποίο παίζουμε. Και αυτός, έτσι όπως είναι, αλλά θα πέθαινες τώρα κανονικά. Και αυτός, έτσι όπως είναι εδώ πέρα και έχει δει ότι έχει χαθεί τελείως η μάχη, γυρνάει πίσω, φλουπ, και τρέχει και χάνεται μέσα στα υπόλοιπα σπίτια. Βρίσκεστε λοιπόν τώρα, ο Έσος είναι κάτω. Θέλω να πείτε τι κάνετε. Αυτός εδώ πέρα ουρλιάζει με τον πόνο και τον έχει κινητοποιήσει η Κοέρια. Έχετε καταλάβει από τη φωνή που ακούσατε ότι ο Έσος έχει τραυματιστεί πάρα πολύ σοβαρά. Πέστε μου τι κάνετε. Ανεβαίνω πάνω. Ανεβαίνει λοιπόν η φάζα πάνω, που είσαι γρήγορη και γατήσια. Και εννοείται ότι ανεβαίνω με 19 dexterity. Και πες μου τι κάνεις. Έχω healer's kit μαζί μου. Τι σημαίνει αυτό? Έχω ένα τσαντάκι τέλος πάντων που έχει μέσα επιδέσμους και διάφορα βότανα κτλ. Και βγάζω από μέσα μερικούς επιδέσμους. Σου δένω τις πληγές για να σταματήσουν να τρέχουνε και σου βάζω και ένα βότανο έτσι, το οποίο κατευνάζει λίγο το έγκαυμα που σου έκανε ο Άκβαν και σε σταθεροποιώ. Εκείνη τη στιγμή, καθώς είσαι από πάνω και προσπαθείς με άγχος γρήγορα να σταθεροποιήσεις τις πληγές, νιώθεις μια πολύ μικρή θέρμη και λίγο σηκώνονται οι πίσω τρίχες από τον αυχένα σου και ακούς μια πάρα πολύ ζεστή φωνή μέσα σου, η οποία σου λέει ότι θέλει πιο πολύ από αυτό, little one. Βιάσου. Okay. Τον σταθεροποιώ λοιπόν και του κάνω και ένα cure wounds για να του δώσω λίγο ζωή αυτή που έχει χάσει και του δίνω 8 health points. Ξυπνάς, σηκώνεις πάνω και βλέπεις τη φάζα η οποία κάθεται πάνω σου και κάνεις λίγο flashback που και πριν από λίγο σε έχει σηκώσει και σε έχει φέρει από τις πόρτες του θανάτου. Έσως είσαι καλά? Καλά είμαι, ευχαριστώ, έχω σημειώσει κάτι. Ποιος με χτύπησε? Ποιος έχει πάνω το healing potion? Εγώ. Κι εγώ, αλλά δεν θα σου δώσω. Ωραία. Ναι, μπορείς να το πάρεις, εγώ δεν το χρειάζομαι. Ωραία, παίρνω το healing potion και πάω μπροστά στον τύπο. Σε αυτόν τον τύπο. Ναι. Κάτσε φίλε, περίμενε. Δεν το δίνω ακόμα, Α, ρε φίλε. εντάξει. Για πες, Ακβάν, τι κάνεις. Τι είπα, κρατάω το healing potion, είμαι μπροστά του. Αυτός ο τύπος έχει πιάσει. Που κοιτάει και λέει. Δώστε μου λίγο ρε φίλε, είπα θα τα πω όλα. Τι μου έκανες αφού είπα θα τα πω. Τους κάνω μια σαφάλιαρα. Θέλω να ξέρω ποιος είσαι και τι θέλεις από μένα. Γκόρντ είναι το όνομά μου και είμαι μέλος των Red Scarfs, των Πορφυρών, Κασκόλ, των Red Scarfs. Είμαι στο πλήρωμα του Sawtooth και μας είχαν προσλάβει, κάποιος μας προσέλαβε από τη γης να πάρουμε στην κατοχή μας το Κλητεβόρα και μετά να έρθουμε να σε βρούμε και να σε σκοτώσουμε. Ήσουνα κι εσύ στο πλοίο. Όχι. Του σκάω άλλη μια. Ήσουνα στο πλοίο κι εσύ. Όχι! Καλά. Ποιος έχει βάλει, ποιος είναι το αφεντικό σου? Εγώ παίρνω τις διαταγές μου από το Σαρίγκ που είναι ο καπετάνιος μας. Αλλά δεν ξέρω ποιος μας έχει προσλάβει. Πού μπορώ να τον βρω αυτόν? Το Sawtooth αυτή τη στιγμή. Fuck. Βρίσκεται μπαρκαρισμένο εδώ πέρα στο λιμάνι με ένα ψευδόνυμο, το Πορφυρό Κύμα. Αλλά, κοπελιά, Και πόσους άντρες έχει πάνω? είμαστε 25 άτομα. Οι πολεμιστές του Sawtooth. Αποκλείεται να την παλέψεις με αυτό το σαχλοκρού. Δεν μας χαίρεις καθόλου. Ούτε εμείς μας ξέρουμε. Έχω φορτιστεί πάρα πολύ από την κουβέντα, τον αφήνω, ξέρω εγώ. Αυτός καθώς τον αφήνει, σου φωνάει και σου λέει: η οικογένειά σου είναι ξεγραμμένη, κοπελιά! Και ξεγραμμένη είσαι κι εσύ, πουτάνα! Τι είπες ρε αρχίδι? Που δεν έχεις και αρχίδια. Δεν έχεις κιόλας. Πού την ξέρεις την οικογένειά μου? Ξέρω τουλάχιστον ότι η μάνα σου έφαγε ένα ντάγκερ στο στήθος της και έπεσε για να τη φάνε τα ψάρια. Fuck. Με το που το λέει αυτό, βγάζω το javelin Ναι. και το καρφώνω.
Πας πίσω με τελείως grim face, το ένα σου μάτι είναι καλυμμένο με την μπαντάνα, τα μαλλιά σου ανεμίζουν σαν κάποια θεά του πολέμου και πας από πάνω και του κάνεις και απλά περνάει από το λαιμό του έτσι. Και πέφτει κάτω νεκρός. Κοέρια, τι συμβαίνει! Τι έγινε? Τι ήταν όλα Θες να μας αυτά! πεις λίγο γιατί... Πες μας ένα λόγο για να ξεκρατήσουμε στην ομάδα, φίλε. Γιατί δεν με πείθεις πάρα πολύ. Φαίνεται να έχεις πάρα πολλούς εχθρούς. Μήπως να το αλήθεια είναι συζητήσουμε ότι- λίγο αυτό πριν ξεκινήσουμε το ταξίδι μας. Κρύβομαι από κάποιους που δεν ξέρω ποιοι είναι. Αυτοί που μάλλον ανήκουν στους Red Scarfs έχουν σκοτώσει τη μητέρα μου Κάτι και ακούσαμε. ίσως και άλλους από το πλοίο στο οποίο μεγάλωσα, την Κλητεβόρα. Το ποιο, πες το λίγο για να το ακούσουμε λίγο καλύτερα. Κλητεβόρα είναι το πλοίο. Ποιος έδωσε το όνομα στο πλοίο σου? Η μάνα μου. Γι' αυτό τη σκοτώσανε. Και μετά από το χαμό αυτό δεν ξέρω τι έγινε. Με εξέβρασε το κύμα εδώ στο Κορτές. Και γιατί τι φάγανε? Γιατί μάλλον κάνανε αυτό το πόλεμο μαζί σας? Ενώ Δεν ξέρουμε. ποιος είναι ο λόγος που είστε οι καλοί και είναι οι κακοί? Ναι, γιατί σας επιτεθήκανε. Εμείς δεν είχαμε κάνει κάτι σε κάποιον. Ήταν... δεν ξέρουμε βασικά γιατί. Μήπως η μαμά σου είχε κάποια διαμάχη μαζί τους και εσύ δεν το ξέρεις. Δεν νομίζω. Έτσι πως είμαι φορτισμένη, νομίζω θα ήθελα να μην πω περισσότερα εκείνη την ώρα. Αλλά θέλω να με πιστέψετε ότι αν πάμε μαζί θα είστε με την καλή πλευρά. Ναι, αλλά... Γιατί αυτοί πρέπει να τιμωρηθούν. Κοέρια, νομίζω ότι ίσως άμα κυκλοφορείς έτσι πως κυκλοφορείς τώρα, ίσως είναι πολύ εύκολο να σε βρίσκουνε. Είσαι έτσι λίγο χαρακτηριστική. Μήπως θα έπρεπε να κάνεις κάτι τέτοιο και κάνει ένα disguise self spell και αλλάζει τελείως η εμφάνισή της και γίνεται ένα κοριτσάκι με, ξέρω εγώ, με μαλάκια κοτσίδες και πάρα πολύ γλυκούλα. Μήπως έπρεπε να κάνεις κάτι τέτοιο. Ναι, θα βοηθούσε. Αν μπορείς να το κάνεις. Εγώ μπορώ να το κάνω για τον εαυτό μου, αλλά ίσως στην πόλη να μπορέσουμε να βρούμε κάτι, παιδιά. Μπορείτε να βρείτε ίσως, άμα έχετε λεφτά βέβαια αυτό, κάποιο αντικείμενο το οποίο σε αφήνει να καστάρεις το Disguise Self Spell. Ή μπορούμε να σε καλύψουμε με μια κουκούλα. Θα μας βγει πιο φτηνά. Το οικονομικό πακέτο. Και να τη βγάζεις μόνο όταν νιώθεις ότι είσαι ασφαλής. Τι λες? Θα μπορούσα να βάλω κάτι τέτοιο, ναι. Απλά νομίζω ότι είμαστε όλοι λίγο χτυπημένοι. Βασικά δεν ξέρω για όλους, αλλά εγώ. Εγώ δεν έχω πάθει τίποτα. Εγώ καλά είμαι. Και εγώ έχω πάθει αρκετά. Εσύ, έλα μωρέ, ένα fireblast ήταν, πώς κάνεις έτσι? Λοιπόν, θέλει να πει κάποιος κάτι άλλο σε αυτή τη σκηνή μέσα. Θέλω να πω ότι μάλλον πρέπει να πάμε να ξεκουραστούμε κάπου. Ναι, πάμε να τσιμπήσουμε κάτι. Χαλαρά. Πάμε να τσιμπήσουμε κάτι. Πηγαίναμε να ξεκινήσουμε. Ναι, έχει έστω ένα hostel κάπου παρακάτω στον δρόμο. Θα μπορούμε να ξεκουραστούμε στο mansion που θα φυλάμε, μωρέ. Τα περίχωρα και όταν βγεις έξω από το κορτές, ειδικότερα σε μια εμβέλεια γύρω του, είναι αρκετά safe. Οπότε μπορείτε να επιλέξετε να πάτε και να ξεκουραστείτε στην Ύπαιθρο, ολότελα. Ναι, πάμε. Πάμε να τι κάνουμε. Ναι, αλλά μπορούμε ίσως να πάμε απλά να δούμε ποιοι είναι εκεί, να δούμε φάτσες, να τις ξέρουμε. Γιατί αυτοί μπορεί να μας την ξαναπέσουν αργότερα. Ναι, αλλά νομίζω δεν είμαστε σε κατάσταση ούτε να πλησιάσουμε στα... Νομίζω δεν είναι πολύ καλή ιδέα αυτή τη στιγμή αυτό. Κοέρια, οι πληροφορίες που έχεις αυτή τη στιγμή είναι οι εξής. Είναι ότι το πλοίο των Red Scarfs λέγεται Sawtooth και ότι όταν κυκλοφορεί έξω από πειρατικά νερά είναι το πορφυρό κύμα ή αλλιώς το Scarlet Wave. Μπορούμε να πάμε αόρατοι στο πλοίο. Μπορώ να σας στείλω σε ένα ώρα του στο πλοίο. Α, ωραία. Πάει λοιπόν ο Άκβαν μπροστά σου, έχοντας δει το πόσο πολύ θες να πας. Κάνει trace κάποια runes, τα οποία πάνε και εμφανίζονται σαν μια μικρή ασημένια λάμψη και ήδη ακόμα καθώς τα κάνει trace, η φυσική σου μορφή έχει αρχίσει και εξατμίζεται σαν καπνός. Μέχρι που στο τέλος έχεις γίνει τελείως αόρατη. Αλλάζει λίγο το vision σου, γίνεται λίγο κάπως πιο φανταχτερό να το πούμε έτσι και καταλαβαίνεις ότι είσαι πλέον αόρατη. Ωραία, οπότε εγώ πάω στο λιμάνι. Αυτή τη στιγμή βρίσκεσαι κάπου εδώ
και το λιμάνι, ειδικά το εμπορικό κομμάτι του λιμανιού, βρίσκεται εδώ. Δεν είναι πολύ μακριά. Ωραία, τρέχα ψάρι και σε περιμένουμε εδώ. Τρέχω. Πηγαίνεις λοιπόν στο λιμάνι του Κορτές. Φτάνεις λοιπόν εκεί. Κατευθείαν τα πανιά τα οποία βλέπεις ξυπνάνε αναμνήσεις και βλέπεις ότι το πλήρωμα του Scarlet Wave φορτώνει και ξεφορτώνει κάποια πράγματα έτσι στην προβλήτα όπως είναι. Υπάρχουν διάφοροι οι οποίοι είναι πάνω στο κατάστρωμά του. Θέλω να μου πεις τι ψάχνεις να δεις περίπου. Ψάχνω να δω, να συγκρατήσω φάτσες και ειδικά από αυτούς που μπορεί να είναι λίγο πιο υψηλόβαθμοι στην ιεραρχία εκεί. Να δω αν έχει γυναίκες στο πλοίο, γιατί μπορεί να έχουν πάρει από το δικό μας πλοίο και να ακούσω κανένα όνομα, αν μπορώ. Πας λοιπόν κάπως κοντά. Ναι. Ρίξε μου ένα perception. Με advantage κιόλας, μιας και είσαι αόρατη. 11, 10, 12. 12 σύνολο. Πας λοιπόν εκεί πέρα μπροστά. Στο πλήρωμα υπάρχουν γυναίκες, αλλά καμία που να αναγνωρίζεις. Κατευθείαν καταλαβαίνεις, παρόλο που έχουν προσπαθήσει να φορέσουν κάπως πιο πολιτισμένα ρούχα, από την κορμοστασιά τους και τα τατού τα οποία φοράνε και τις ουλές που έχουν, καταλαβαίνεις ότι είναι πειρατές. Αυτοί κιόλας έχουν προσπαθήσει να είναι λίγο πιο μέσα στο πλοίο για να μην τους βλέπει ο υπόλοιπος κόσμος, αν και στα λιμάνια γενικότερα κυκλοφορούν τέτοιου είδους άτομα. Παρατηρείς έναν τύπο. Είναι ένας τύπος ο οποίος κάθεται στο πάνω κατάστρωμα εκεί πέρα που είναι το τιμόνι του πλοίου. Είναι πάρα πολύ μειώδης. Έχει μαύρο δέρμα και μαύρα ράστα τα οποία κατεβαίνουν μέχρι κάτω την πλάτη του και έχει μια κόκκινη μπαντάνα η οποία κάθεται εκεί πέρα και μαζεύει τα πιο πολλά από τα ράστα. Αυτός ο τύπος επιβλέπει τη δουλειά και έρχεται ένας άλλος εκεί. Φαίνεται λίγο κάπως πιο γερασμένος. Καταλαβαίνεις ότι αυτός με τα μαύρα ράστα είναι ο Σαρίγκ, είναι ο καπετάνιος και ο άλλος είναι το first mate του. Επειδή ξέρεις το πώς λειτουργούν τα πλοία, γνωρίζεις ότι ποτέ ο καπετάνιος δεν δίνει διαταγές στο πλήρωμα. Πάντα ο καπετάνιος μιλάει στον first mate και ο first mate διατάζει και δίνει εντολές στο υπόλοιπο πλήρωμα. Έχουν μαζευτεί κάποιοι γύρω από έναν άντρα, ήταν αυτός ο οποίος σας επιτέθηκε, ο κοκκινομάλης με τα daggers. Αυτός που μας ξέφυγε από το... Ακριβώς, ο οποίος κάθεται και λέει μερικά πράγματα. Μέσα από τη συζήτηση που ακούς, καταλαβαίνεις ότι το όνομα αυτού του τύπου είναι Έρκεν. Οπότε έχεις πάρει το όνομα του καπετάνιου που λέγεται Σαρίγκ και την όψη του και το όνομα του τύπου, ο οποίος λέγεται Έρκεν. Βλέπεις ότι έχει κάποια αυξημένη κινητικότητα. Οπότε έχεις καταλάβει ότι έχει αρχίσει και γίνεται λίγο η στιγμή να φύγεις. Υπάρχει κάτι το οποίο θες να κάνεις πριν φύγεις? Τους κάνω ένα μπαλόνι, ξέρω εγώ. Απλά φεύγω. Απλά συγκρατώ τις φάτσες και γυρνάω πίσω γιατί είμαι και χτυπημένη. Γυρνάς λοιπόν πίσω, έχοντας συμπληρώσει ένα μικρό κομμάτι του puzzle του τι έγινε εκείνη την ημέρα. Γυρίζει λοιπόν η Κοέρια. Όσο την περιμένετε, έχετε κάτσει λίγο να ξεκουραστείτε, να πιάσετε λίγο πάλι την ανάσα σας από τη μάχη την οποία περάσατε. Έχει αρχίσει και σκάει το μεσημεριανό φως και ρίχνει έτσι πάρα πολύ ωραίες τις σκιές πάνω στο Κορτές. Όλα γενικότερα είναι αρκετά ιδηλιακά, αν εξαιρέσεις τα πτώματα τα οποία υπάρχουν ακόμα στην πλατεία και τα οποία κάποιοι περαστικοί έχουν αρχίσει να φρικάρουν και έχει μαζευτεί η φρουρά του Κορτές και έχει αρχίσει και μαζεύει, αλλά εσείς έχετε τραβηχθεί λίγο πιο πίσω. Και μετά από λίγο κάνεις drop το invisibility spell και εμφανίζεται η Κοέρια μπροστά σας. Κοέρια, τι έγινε? Τι έμαθες? Είδα τον Σαρίγκ. Ποιος είναι ο Σαρίγκ? Αυτός που μας είπε και ο άλλος είναι ο καπετάνιος, ο οποίος είναι ένας τύπος με μαύρα ράστα και κόκκινη μπαντάνα, αν ποτέ τον δεις. Αν ποτέ τον δεις, θα τον θυμάσαι. Και άκουσα ότι ο τύπος που ήρθε και μας την έστησε ήταν ο Έρκεν. Αυτά, δεν μπόρεσα να δω άλλα. Δεν προχωράμε λίγο σιγά σιγά. Πάμε. Και της φοράω μια κουκούλα. Πάμε. Ναι, βάλε κάτι πάνω σου. Γιατί ακόμα είμαστε μέσα στην πόλη. Βγαίνετε λοιπόν από το Κορτές και προχωράτε προς το μικρό χωριό του Πάντλ, το οποίο βρίσκεται στις ακτές της Βαλτοχώρας, η οποία βρίσκεται εκεί πέρα. Ξέρετε ότι έχετε μπροστά σας πλέον ένα ταξίδι το οποίο θα πάρει περίπου 4 με 5 μέρες για να φτάσετε στο χωριό του Πάντλ. Ταξιδεύετε για κάποιες ώρες ακόμα και έχοντας πλέον ο ήλιος εξαφανιστεί πίσω από τα βουνά του Μπαρακτόρ, στείνετε τον καταβλισμό σας για να ξεκουραστείτε. Τον πρώτο καταβλισμό, τον οποίο θα πάρει αυτό το κρου μαζί σαν ομάδα για αυτό το adventure. Κανονίζετε τις κοπιές μεταξύ σας και πέφτετε για ύπνο. Παρ' όλα αυτά, έσως. Πέφτεις για ύπνο. Ναι. Σχεδόν νιώθεις πως θα συμβεί πριν ακόμα αρχίσει να συμβαίνει. Βρίσκεσαι μέσα σε έναν
γνώριμο εφιάλτη. Περπατάς στους δρόμους της Ουθήρα παρέα με ένα πολύ όμορφο ελφ και κρατιέστε χέρι-χέρι, όταν ξαφνικά από ένα σκοτεινό σοκάκι εμφανίζονται 5 φιγούρες. Τους ξέρεις από την Ακαδημία. Ο ένας, ειδικά από αυτούς, είναι σχετικά καινούριος. Έχει ξανθό μαλλί και μπούκλες σαν άγγελος και μια έκφραση χερέκακη και γεμάτη μίσος. Αχρίαστο μίσος λόγω της φυλής σου σκέφτεσαι, αλλά μίσος ούτως ή άλλως. Όλα γίνονται πάρα πολύ γρήγορα. Σε ρίχνουνε κάτω και αρχίζουν να σε βαράνε. Στην κοιλιά, στα πλευρά σου και στο τέλος συγκεντρώνουν τα χτυπήματά τους στο κεφάλι σου, καθώς σε κλωτσάνε ασταμάτητα. Με κάθε κλωτσιά που δέχεσαι στο πρόσωπό σου, φλασάρει μπροστά από τα μάτια σου μια πύρινη θύελλα. Και κάθε χτύπημα που ακούς, αισθάνεσαι το κρανίο σου και ακούς κράκ από μικρά κόκαλα τα οποία σπάνε. Ο πόνος είναι τεράστιος. Χτύπημα μετά από χτύπημα, κράκ, κράκ, κράκ. Μέχρι που στο τέλος, μετά από ένα μεγάλο κράκ, ακούς το κέρατό σου το οποίο σπάει και πέφτει στο πάτωμα και εσύ ουρλιάζεις από οργή. Εκεί η σκηνή αλλάζει απότομα. Είσαι ακόμα ακινητοποιημένος. Τα χέρια σου είναι δεμένα με βαριές αλυσίδες γεμάτα με σκουριά. Η πλάτη σου είναι καθυλωμένη πάνω σε μια παγωμένη πέτρινη πλάκα. Γύρω σου στέκονται αγκίνητες κάποιες φιγούρες. Έχουν τα πρόσωπα απλών ανθρώπων, σκαλισμένες από κάρβουνο. Μία από αυτές είναι πολύ όμορφη. Ξαφνικά, ακούς το σκίσιμο σάρκας και υγρούς ήχους από πληγές που ξερνάνε με αίμα και μια τεράστια πύρινη μπάλα εκρήγνεται μπροστά σου και σηκώνεις τα χέρια σου προσπαθώντας να προστατευτείς από την καταστροφική ζέστη. Και τότε ακούς μια φωνή η οποία τραντάζει μέσα σου και σου λέει: «Ελπίζω να διασκεδάζεις τις καινούργιες σου δυνάμεις, Warlock. Σύντομα θα γνωριστούμε και θα συναντηθούμε από κοντά και θα τα πούμε καλύτερα». Και εκείνη τη στιγμή ξυπνάς, το σώμα σου αχνίζει από υδρότα και είσαι λουσμένος σε μια παγωμάρα. Και έτσι θα τελειώσουμε το πρώτο session του Q&G. Αυτό ήταν λοιπόν το δεύτερο επεισόδιο του Q&G. Σας ευχαριστούμε όλους τόσο πολύ για το καλωσόρισμα το οποίο μας έχετε δώσει. Όλα τα παιδιά εδώ πέρα της ομάδας είμαστε κατενθουσιασμένοι με αυτό το οποίο συμβαίνει. Μην ξεχάσετε να κάνετε like, comment και subscribe για να μάθετε και εσείς την επική συνέχεια του group H32. Καθώς οδεύουν προς το βαλτόδες τοπίο του Mirkwood και προς το πρώτο τους quest. Αν θέλετε να μας υποστηρίξετε, ο καλύτερος τρόπος είναι να πάτε και εσείς στη σελίδα μας στο Patreon. Link θα βρείτε κάτω στο description για να δείτε και εσείς όλο το extra content και εκπλήξεις που έχουμε ετοιμάσει για τους Patreon μας και να μας βοηθήσετε όπως μπορείτε. Πραγματικά το Q&G είναι εδώ με τον τρόπο που είναι χάρη σε εσάς, οπότε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Επίσης, κάπου εδώ πέρα να πούμε ένα τεράστιο ευχαριστώ στο World Anvil. Τα παιδιά αυτά είναι μαζί μας από το πρώτο επεισόδιο και μας έχουν βοηθήσει πάρα πολύ να στήσουμε αυτό το project, καθώς και στο να γίνει ο κόσμος της Άρντα διαθέσιμος σιγά σιγά σε όλους εσάς μέσω το site του World Anvil, το οποίο οπωσδήποτε πρέπει να πάτε να τσεκάρετε γιατί είναι γαμάτο. Και γι' αυτό βεβαίως θα βρείτε link στην περιγραφή μας. Και προφανώς πριν κλείσουμε θα πούμε, όπως και την προηγούμενη φορά, ένα τεράστιο ευχαριστώ στο 3dhub.gr, το οποίο μας τυπώνει όλη την ώρα μινιατούρες και terrain, έτσι ώστε το παιχνίδι μας να γίνει πανέμορφο. Αυτά λοιπόν για σήμερα. Θα τα πούμε ξανά εδώ, στο Q&G, για το τρίτο μας επεισόδιο. Μέχρι τότε, ρολάρετε και εσείς καναζάρι και να θυμάστε. Μόνο Q&G!